Γεια! Ο Αγγελάκης θέλει κακά πράγματα. Γεια σου ρε Μάικ. Μιχάλη, περίμενε να κάνουμε κακά πράγματα, περίμενε. Εντάξει, άμα έχει πολύ κακά πάμε σιγά μόνο. Έτσι καλά είναι. Δεν βλέπω τώρα. Να σας πω πως λένε την περιοχή. Δεν ξέρω να σας πω, πάντως είναι ωραία. Χαρά. Χαρά του mountain bike. Τι έχουμε? Τι? Γράφω. Ναι, εγώ δεν έχω πατήσει τίποτα ρε. Εύχομαι να γράφει δηλαδή, όχι τίποτα άλλο. Εσύ ό,τι έχεις κάνει. Δεν βγει πολύ κοντά στο Μιχαήλ, δεν βλέπω. Κάνε εδώ από εδώ, κάνε τα μούτρα από εδώ. Δεν σηκώνει να πέσεις. Και θα αφήσεις κάτω τις άρκες, όλες. Τι γίνεται. Ούψα. Μια χαρά, εδώ. Έλα. Έλα Πάκο. Οπα. Έστωσε μια χαρά. Ήταν και ξεκούραστη η βόλτα θα έλεγα. Παίξει την κατσίκα σήμερα. Ξέρε Άγγελο Μιχάλη, ήρθε μπράβο. Όλοι είμαστε μαζί. Ναι, πάμε. Βαριέται να κουνήσει. Είστε καλός. Αν όχι πάει εδώ από κάτω την γάμισε. Τι γίνεται εδώ. Την γάμισε. Δεν υπάρχει περίπτωση να βγουν. Ναι. Άγιο το λέει Νάκαρο. Τι γίνει. Ναι. πάω και κοντά στο Μιχάλη, γιατί δεν βλέπω θα πετάω και όσο πάνω στο πέτρα στο
ωραία είναι εδώ. Δεν είναι ωραία. Έλα πάμε, Βάκο πήγαινε. Έλα πάμε. Έλα Μιχάλιο πήγαινε. Ολόφρενο ωραίο. Σάλιο αυτό. Πάντα έχουν χρόνο και πίσω χρόνο και στα προηγούμενα χρόνο το ίδιο ήταν. Θέλω να μην κολλήσει κανείς. Ωραίος. Ο Αγγελάκης που έχει κλείνει. Πρέπει να το πάρω γιατί το πεσάρω 20 φορές για να μην πιάσει. Ναι, πρέπει να το πιάσω. Ήρθε εδώ. Πας. Τέλους. Τα μάξια είναι εδώ, τα μάξια. Φινίτο για σήμερα. Και έρχονται ο Βάγκος. Γελάκης, Μεταξάκης, Πετράκης. Άλλη μια βόλτα Φινίτο. Πολύ ωραία βόλτα, παιδιά. Πολύ ωραία βόλτα, ναι. Γεια σας για σήμερα. Επίλογος από το Βαγγέλη. Οπότε ήταν μια προπόνηση πολύ καλή στην Πυροβολό. Πολύ καλή προπόνηση, πολύ καλή. Λοιπόν, Βάγκο, ήταν πολύ καλά, φίλε. Εμένα μ' άρεσε, ειλικρινά. Πάρα πολύ και εμένα. Ναι. Μπράβο. Παγκόσμιο κύπελο, δεύτερη θέση. Παγκρίτιο δεύτερες, τρίτες θέσεις, του λείπει ακόμα η πρώτη. Λοιπόν, αλλά σιγά σιγά την πάρει. ευχαριστώ που με περιμένατε απόψε σήμερα και δεν με αφήσατε μόνο μου. Αύριο το πρωί.